Έχει μεγάλη ιστορία ο Γάσος Κομοτηνή και από τα χρόνια της Α2 είδαμε και την εκδήλωση που έγινε προς τιμή του κυρίου του κούλτου Ταξιδάρη. Όλοι οι παλιοί παίκτες. Υπάρχει αυτή η ενότητα από τα παλιά χρόνια και να μαθαίνουν τι γίνεται, συγκινήθηκαν πάντα. Ο Γάσης έχει όνομα σε όλη την Ελλάδα. Β' Εθνική στα 5 συνεχόμενα χρόνια που παίξαμε στη Β' Εθνική και είχαμε και πολύ καλά αποτελέσματα. Σας πληροφορώ ότι σε κάθε πόλη της Ελλάδος που πηγαίναμε ο Γάσης ήταν γνωστός. Ιδιαίτερα στην Αθήνα, στην Πάτρα κλπ. Δηλαδή είναι ένας σύμβολος που πρέπει να προσεχθεί ιδιαίτερα. Και, για να μπορεί να και παρά τα οικονομικά προβλήματα, τα τελευταία χρόνια ειδικότερα βλέπουμε ομάδες διαλύονται και όμως ο Γάσης είναι έστω και αυτή τη στιγμή στον ΑΔΕ που είμαστε στην Τρίτη Εθνική και γι' αυτό είπα ξανά προς εδώ Ξαντραβά, για να ανεβαίνει σιγά σιγά κατηγορίες. Σας είπα ότι μεγάλο ρόλο παίζει ότι έχουμε δικά μας παιδιά. Εγώ θέλω να ρωτήσω σε εσείς πάντα με το ρόστερ, πού υστερεί η ομάδα και ποιο είναι το δυνατό της σημείο, αυτό που την κάνει πιο δυνατή από τις υπόλοιπες ομάδες, αλλά και ποια είναι η αχίλλειος πτέρνα σε αυτό το ρόστερ που έχει η ομάδα. Άλλωστε δεν μπορεί να γίνουν και προσθήκες ούτε αφαιρέσεις. Κοιτάξτε, το ρόστερ της ομάδας είναι πάρα πολύ καλό. Έχει ίσως ένα μειονέκτημα στη θέση του Άσου, του playmaker δηλαδή, πράγμα που το ξέραμε το καλοκαίρι και δυστυχώς δεν μπορέσαμε να κρατήσουμε τον Δημήτρη του Μαστροκοστόπουλου, που στην ουσία ήταν γι' αυτό δικό μας παιδί, αφού έπαιξε 5 χρόνια, για πολύ λίγα χρήματα, δηλαδή κακώς τον χάσαμε. Ο Κώστας Ουντίνας έχει αρκετά. Από εκεί και πέρα επιστρατεύτηκε ο Κώστας Ουντίνας, ο οποίος παρότι στο Τζιγκάρ υποχρεωτικά μετατέθηκε μια θέση παρακάτω, παίζει στον Άσο και νομίζω ότι μετά από τον πρώτο γύρο κλπ. Αρχίζει να καταφέρει περίφημα και σε αυτό το ρόλο, γιατί νομίζω ότι είναι ένας παίκτης και στη θέση 1 και στη θέση 2. Πόσο δύσκολο είναι αυτό, Κώστα? Κοίταξε, εγώ ξεκίνησα να παίζω μπάσκετ παίζοντας playmaker από την ηλικία των 11 και μέχρι το 1998, όταν τότε η ομάδα έκανε μια ανανέωση, έφυγαν οι παλιοί παίκτες, ο Ζαχαρίας Γεωργιάδης, ο Νεπλής Σολομονίδης και παίξαμε μια αμιγώς νέα ομάδα στην Β' Εθνική. Εγώ σε εκείνη την ομάδα έπαιζα playmaker πάλι και από ανάγκη μετατέθηκα στο 2, διότι ένα shooting guard τραυματίστηκε τέλος πάντων και για το σκοράρισμα μετατέθηκα στη θέση 2. Και ομολογώ ότι είναι κάτι που μου αρέσει να παίζω σαν playmaker, είναι πιο εγκεφαλική θέση. Από εκεί και πέρα ακολουθώ τις εντολές του προπονητή, ό,τι πει και ό,τι νομίζω ότι είναι καλύτερο για την ομάδα. Νομίζω ότι έχουμε φτιάξει μια καλή χημεία στο δεύτερο γύρο, ότι έχουμε βρει λίγο πολύ το πώς πρέπει να παίζουμε και γι' αυτό σας είπα ότι αισιοδοξώ πως μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος η ομάδα θα κάνει ούτε μία ήττα. Μάλιστα. Κύριε Καλαμάτα, οικονομική βοήθεια υπάρχει, χορηγοί υπάρχουν στη δύσκολη οικονομικά συγκυρία φέτος? Νομίζω ότι είναι η πιο δύσκολη χρονιά στα τελευταία 10-11 χρόνια που είμαι εδώ. Γιατί τραβάτε τόσα χρόνια το κουπί, περισσότερο εσείς το τραβάτε, γι' αυτό σας ρωτώ. Κοιτάξτε, είναι πραγματικά δύσκολες οι συγκυρίες. Πρέπει να πω εδώ ότι θα πρέπει ο Σύλλογος να πλαισιωθεί από πολύ περισσότερα άτομα από ό,τι υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη διοίκηση. Ήσασταν παρόντες το καλοκαίρι στις γενικές συνελεύσεις. Είδατε ότι υπήρχαν ελάχιστοι άνθρωποι και εξ αυτών πάλι οι συγκεκριμένοι 5 άνθρωποι προσπαθούν να τρέξουν μια χρονιά την ομάδα. Θέλω να καταλάβει και ο κόσμος, να το πω και σε εσάς και στον κόσμο, ότι μια ομάδα σαν το Γάσο Κομοτηνή κάθε Σαββατοκύριακο που έρχεται πρέπει να μετακινήσει τα παιδικά της τμήματα, τα εφηβικά της τμήματα και στις γυναίκες και στους άντρες, όπως και τις ακαδημίες μας και φυσικά το ανδρικό και το γυναικείο, για να συμμετέχουν στα πρωταθλήματα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχει ένα λεωφορείο περίπου για κάθε τμήμα που θα πάει εκτός έδρας και πέρα από τους έμιστους προπονητές πρέπει να υπάρχει τουλάχιστον ένα συνοδός για αυτά τα παιδιά. Αντιλαμβάνεστε ότι μόνο οι συνοδοί να πλαισιώσουν τα τμήματα πρέπει να είναι τουλάχιστον 6, 7, 8 άτομα. Εάν δεν πλαισιωθεί ο Σύλλογος από καινούργιους ανθρώπους, να υπάρχει ισχυρή διοίκηση και οργανωμένη, που να είναι μια καλή παρέα και να ενδιαφέρονται και να είναι στο γήπεδο κάθε Κυριακή, τα πράγματα θα πάνε πολύ δύσκολα. Γιατί τα πολλά τα άτομα θα φέρουν και παραπάνω οικονομικούς πόρους. Αν είναι πολλοί μέσα σε ένα συμβούλιο και πολλοί ενδιαφέρονται για την ομάδα, από ένα γνωστό, από ένα φίλο, μια πινακίδα να φέρει στο γήπεδο, αυτό είναι έσοδο για την ομάδα.
Τα έσοδα είναι πενιχρά, παιδιά. Τα υπομίζονται ελάχιστοι άνθρωποι και τώρα που δεν είχαμε και τις βοήθειες από τους φορείς, να σας πω εδώ ότι τα ξέρετε, πιστεύω ότι και πανελληνίως η Ομοσπονδία δεν δίνει καν τις μετακινήσεις που παίρναμε. Επιχορήγηση έχουμε να πάρουμε 2,5 χρόνια. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα φυσικά και τα παιδιά σήμερα να παίρνουν ένα χαρτζηλίκ, να παίρνουν ένα μισθό κάτω από το μισό που έπαιρναν στη Β' Εθνική. Φυσικά είναι αξιέπαινοι που συνεχίζουν να συμμετέχουν στο βαθμό που συμμετέχουν. Και επαναλαμβάνω ότι για να πάει ο σύλλογος ψηλά χρειάζεται κόσμο. Πολύ κόσμο. Και δεν μπορούμε εμείς SA να τραβάμε το κουπί, ρε παιδιά. Πέρασαν πολλά χρόνια, προσπαθούμε, πρέπει να βρεθούν και καινούργιοι άνθρωποι. Είδαμε και κάτι ευχάριστο όμως στο ημίχρονο του αγώνα με την Ελευθερούπολη. Μια λαχιοφόρο αγορά. Ποιος το διοργάνωσε αυτό? Υπήρχε κάποιο δώρο για κάποιο φύλακο? Ήταν μια εκδήλωση των Ακαδημιών. Εκεί υπάρχει ένας άνθρωπος, ο Πασχάλης ο Αθανασίου, ο οποίος είναι παλιός παίκτης του ΓΑΣ, μπολασμένος. Είναι κάποιοι καινούργιοι παράγοντες, γιατί αυτό είναι, επαναλαμβάνω, το βασικό μειονέκτημα του ΓΑΣ. Σίγουρα, όσο περισσότερα άτομα σε μια διοίκηση, σίγουρα. Ναι, δέστε, γύρω μας. Και θα ήθελα να προσθέσω ότι, για παράδειγμα, χθες στο εφηβικό των Σερών του Πανσεραϊκού υπήρχαν 3 άτομα στον πάγκο που ήταν παράγοντες. Ήταν άνθρωποι που μπορούσαν να βοηθήσουν ανά πάση στιγμή. Σε αντίθεση με το ΓΑΣ που υπήρχε μόνο ο coach της ομάδας, ο κ. Φωτεινάκης. Και μαζί και άλλοι γονείς που ακολουθούσαν. Υπάρχει γενικότερα μια διαφορετική νοοτροπία. Κοιτάξτε, σίγουρα, εγώ τους ξέρω και τους παράγοντες του Σερών, αυτοί που ήταν χθες χρόνια ασχολούνται και αυτοί με τον μπάσκετ. Στις Σέρρες υπάρχει ένας οργασμός. Επί χρόνια ήμασταν μαζί στις κατηγορίες και μάλιστα πολύ ανταγωνιστικοί, δηλαδή κάναμε μεγάλα παιχνίδια με τις Σέρρες. Εκεί βρέθηκαν 2-3 άνθρωποι με μεράκι οικονομικής επιφάνειας, έβαλαν κάποιο ψηλό στόχο και αυτή τη στιγμή διεκδικούν την άνοδο στην Α1. Βέβαια, να τονίσουμε εδώ ότι είναι πολύ μεγαλύτερος νομός, πολύ μεγαλύτερη πόλη, αλλά υπάρχει και μεγαλύτερη όρεξη για την ομάδα και προβολή μεγάλη από τα μέσα ενημέρωσης που πρέπει εδώ, Χρήστο εμπαρόδο, να μας απασχολήσει και εμάς, να είστε και εσείς πιο κοντά στην ομάδα. Όχι ότι έχουμε παράπονο. Με περισσότερα κανάλια εκεί, εντάξει. Ναι, μιλάω έτσι για την τηλεόραση. Αν και φέτος νομίζω ότι ο τύπος μας στηρίζει αρκετά. Ο Βασίλης έρχεται και στα εκτός έδρας παιχνίδια. Γίνεται μέσω του ίντερνετ μια ενημέρωση ζωντανή στον κόσμο. Και είναι πολύ θετικό για την ομάδα. Δηλαδή, εξέπαινο. Και ευχαριστούμε. Βασίλη, δεν ξέρω. Νομίζω ότι ακριβώς. Έχουμε πολλά ακόμη. Φυσικά τα αποτελέσματα ελπίζουμε να είναι θετικά, έτσι ώστε στο τέλος να έχουμε θετικό απολογισμό και να πανηγυρίζουμε μια άνοδο. Και φυσικά να το διευκρινίσουμε, η δεύτερη θέση δεν οδηγεί στην άνοδο. Ακριβώς, ακριβώς. Δεν τα περιμένουμε. Η δεύτερη θέση οδηγεί στα μπαράζ, στα οποία επίσης πρέπει να καταλάβεις την πρώτη θέση. Είναι 4 δεύτεροι των 4 ομίλων της ΓΑΜΑ Εθνικής. Και αν εκεί πάρεις την πρώτη θέση, τότε σε περίπτωση που οποιαδήποτε ομάδα αποσυρθεί από ένα πρωτάθλημα είτε της Α1 είτε της Α2, τότε κερδίζει τη θέση αυτή. Αλλά επειδή η πρακτική είναι τα τελευταία τουλάχιστον 4 χρόνια ο πρωταθλητής αυτών των μπαράζ να κερδίζει την άνοδό του, πιστεύω ότι αυτό θα γίνει και φέτος, ειδικά με τα προβλήματα που υπάρχουν στον χώρο. Ακριβώς, και με τις άρα θα προσπαθήσουμε με νύχια και με δόνια για να πάρουμε τη δεύτερη θέση. Μάλιστα. Και τον κόσμο να μας βοηθάει όπως την Κυριακή. Νομίζω ότι αισιοδοξούμε από εδώ και πέρα και εγώ πιστεύω, όπως είπε ο κ. Καλαμάτας, ότι η πρώτη θέση των μπαράζ και ίσως και η δεύτερη και ίσως και περισσότερες θέσεις να δώσουν την άνοδο στη Β' Εθνική. Η κρίση είναι πανελλήνια στο μπάσκετ. Εμείς που μιλάμε με συναθλητές μας σε άλλες πόλεις ξέρουμε ότι αντιμετωπίζουν παρόμοια και πολύ πιο δύσκολα προβλήματα από ό,τι εμείς εδώ πέρα. Τη βοήθεια του κόσμου τη χρειαζόμαστε. Τη στήριξη των μέσων, όπως είπε ο κ. Καλαμάτας, τη χρειαζόμαστε και αυτήν. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα στο τέλος θα μας δικαιώσει όλους μας. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ και πάντα στο πλευρό μας να είστε. Ναι. Αγαπητοί τηλεθεατές, σε αυτό το σημείο να διακόψουμε για μερικά διαφημιστικά μηνύματα και σε λίγο και πάλι μαζί με τα υπόλοιπα θέματα μας.